Βρισκόμαστε στον Α26 με κατεύθυνση προς Μιλάνο και θέλω λίγο να σας δείξω την επιτάχυνση εκκινήσει με τα δύο διαφορετικά mode, και με το normal και με το dynamic. Τη Giulietta της δήλει GTDM με 140, το αεροπύχη γύρω στα 35 κιλά. Λοιπόν, τώρα είμαστε στα 130 με normal έκτη και βγαίνουμε 140, 150, 160, 170. In 1.8 kilometers, exit right. Άλλο ένα τεστ με το dynamic μόλις βγούμε και πιάσουμε κατεύθυνση για Μιλάνο. Μέχρι τότε ζούμε με τη Giulietta περίπου 1000 χιλιόμετρα. Τα αρνητικά είναι τα εξής. Το βασικό αρνητικό που έχω παρατηρήσει είναι ότι τα χιλιόμετρα τα έχει από μέσα από τη διαβάθμιση, τέλος πάντων, με τις γραμμές. Και το χιλιόμετρο το καλύπτει ο δείκτης, οπότε θα πρέπει, δεν μπορείς να δεις, άμα πηγαίνεις με 120 ακριβώς, δεν μπορείς να δεις με πόσα πηγαίνεις. Θα πρέπει να κοιτάξεις και ή το πάνω ή το κάτω για να δεις με πόσα ακριβώς πηγαίνεις. Αυτό είναι ένα από τα αρνητικά που έχω παρατηρήσει. Επίσης, το volume είναι για αριστερό πολύ και δεν μπορείς, και θα πρέπει να βάλεις, είναι και μικρό, πρέπει να βάλεις δύναμη για να το χαμηλώσεις. Και όταν οδηγάς, εντάξει, είναι λίγο θέμα αυτό. Αλλά η συγκεντρία μέσα στο αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ καλό. Και πάτημα ωραίο έχει, φρένα ωραίο έχει, και το τιμόνι του δεν είναι άσημο για ηλεκτρικό, είναι μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη διαφορά όταν το γυρίσουμε στο dynamic. Continue 60 kilometers. Λοιπόν, είμαστε στα 110 με dynamic, το βγάζει κάτω, 130, 140, 150, 160. Είναι η διαφορά, κατεβάζω στο normal, η διαφορά είναι αισθητά πιο... είναι πολύ αισθητή η διαφορά όταν το γυρίσεις στο dynamic. Και είναι πολύ χρήσιμο για προσπεράσεις, για ανηφόρες, γιατί σου δίνει παραπάνω δύναμη και σου δίνει παραπάνω τόρκ, παραπάνω κιλά. Ειδικά αν βρίσκεσαι στα 150 όπως είμαστε τώρα, το βάζω στο dynamic. Όχι, τώρα μου λέει unavailable το dynamic για κάποιο λόγο. Unavailable το dynamic, δεν ξέρω γιατί. Αυτό μου το είχε κάνει και την προηγούμενη φορά, δεν με γύριζε στο dynamic. Αν ήμουν στο normal, μου γύριζε στο dynamic. Τώρα μου το έβαλε. Μάλλον από κάποια χιλιόμετρα και πάνω δεν το παίρνει το dynamic. Και με έκτη εννοείται. Στις 2.000 στροφές. Μόλις μας αφήσει ο κύριος. Σας δείξω. Στα 120 είμαστε τώρα. Και ανοίγουμε 140, 150, 160, 170, 180. Είναι αισθητά πιο γρήγορο και τραβάει πολύ καλύτερα. Τώρα αν κινήσω, όταν είμαστε στα 160 ας πούμε, με μια γκαζιά πάμε στα 180, 170, 180. Από πλευράς
πλευράς κατανάλωσης κινούμαστε με μια μέση ταχύτητα γύρω στα 140 χιλιόμετρα. Η κατανάλωσή μας είναι γύρω στα 6,8. Έχουμε κάνει περίπου 1000 χιλιόμετρα με κάτι λιγότερο από 1,5 ρεζερβουάρ. Μέτρια για δίζελ, εγώ θα περίμενα κάτι καλύτερο. Εντάξει, ποιοτικά το αυτοκίνητο πάσχει, μου τρίζει λίγο εδώ, το καπάκι του λευγέ έχει φύγει 2 φορές. Εδώ είναι πλαστικό, και εδώ είναι πλαστικό, σκληρό, εδώ είναι πιο μαλακό. Η πόρτα είναι σκληρό πλαστικό. Εντάξει, φαίνεται ότι δεν είναι όσο ποιοτικό το περιμένει στα Max, ούτε όσο ποιοτικό στο 147, τουλάχιστον πλευρά υλικών. Το τιμόνι δεν μου αρέσει που είναι όπως είναι της Mito. Αλλά από εκεί και πέρα το αυτοκίνητο από τον ανταγωνισμό ξεχωρίζει. Έχει και πιο ωραίο πάτημα, πιο ωραία φρένα, πιο ωραία αίσθηση στον δρόμο, έχει πολύ ωραία ποιότητα κύλησης, είναι φαρδί, έχει χώρους και πίσω και στο πορπαγκάζ. Στο ταξίδι είναι πολύ ξεκούραστο και πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή για κάποιον ο οποίος ψάχνει κατηγορία C. Η πρώτη κίνηση που κάνουμε πάντα είναι να επαναλογίσουμε το start-stop, γιατί δεν δουλεύει καλά στην κίνηση. Έχει κάποια κολλήματα, αργεί να πάρει μπροστά, δεν δροσίζει καλά την καμπίνα, το air condition. Αλλά από εκεί και πέρα θεωρητικά ρίχνει κατανάλωση. Αν μπορείς να το συνηθίσεις, θεωρούμε ότι είναι μια καλή λύση. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ.